Για να δούμε εδώ τον Ραφίκ Τζιμπούρ που θα ξεφύγει από τον Άντζα, έχει χώρο για το σουτ, πραγματοποιεί σέντρα για τον Μπλάνκο, γκολ η ΑΕΚ. Γκολ με το καλημέρα για... Βλέπετε, φεύγει από οριακή θέση, νομίζω ότι τον καλύπτει ο Τωροσίδης στο βάθος. Είναι μια φάση αυτή. Είναι μια που καταγράφεται στο τευτέρι στο post-game. Λέγαμε τελεσματικό, εδώ δεν υπάρχει καμία αμφισβήτηση. Η κάθετη παλιά για τον Μπλάνκο, ο οποίος με το αριστερό χωρίς χρονοτριβή πιάνει το ισχυρό σουτ και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Νικοπολίδη. Και νομίζω ότι πλέον έχει τεράστιο ενδιαφέρον το τι συμβαίνει στους δύο πάγκους. Πάμε σε αυτόν του Λέτο. Θα περάσει καταρχήν τον Γεωργιά, συνεχίζει το σούτ με τα πόδια και με υπερένταση ο Σάχα. Έτσι ακριβώς δεν πρέπει να υπάρχει φυσικασμός. Εδώ τον Τομή, κεφαλιά, γκολ για τον Ολυμπιακό. Αυτό το γκολ του Ντάρμπισάιρ στο 46ο λεπτό έρχεται να αλλάξει το σκηνικό. Η ΑΕΚ που πατούσε γερά πάνω σε αυτό το 2-0. Αυτό έλεγε ο Ηλίας Ατματζίδης, ότι αυτό πρέπει αρχικά να υπερασπιστεί. Φαίνεται ότι δεν το καταφέρνει, ευνηδιάζεται η ΑΕΚ στην αρχή του δεύτερου. Τους συμπαίκτες του όταν βγήκε. Ο Μάκη όμως φεύγει από τον Εξόπουλο Διόγο. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό που τη χάνει ο Ντάρμπισάιρ, ο οποίος πάλι βρέθηκε σε θέση. Και να δούμε αυτό το φάουλ, Ηλία, με εκτελεστή τον Μπελούτσι. Διώχνει με συγκροθεί ο Σάχα, η μπάλα δεν φεύγει μέσα στην περιοχή της ΑΕΚ και καταλήγει στα δίκτυα. 2-2 το μάτς ξανά από την αρχή. Δείτε εδώ πόσο ο Σάχα, η μπάλα φτάνει και όντως νομίζω ότι είναι ο Ντουντού. Ο Ντουντού δεν διαβλέπει από την άλλη πλευρά. Από εδώ θα φανεί μάλλον ο Μπελούτσι να πανηγυρίσει από την άλλη πλευρά. Εδώ θα φανεί όμως καλύτερα. Ναι, βέβαια. Ναι. Από τον Ντουντού είναι η μπάλα. Ο Σκόκο που θέλει να μπει στην περιοχή, ο Σκόκο που κρατά και πλασάρει. Καταπληκτικό! 3-2. Καταπληκτικό γκολ από τον Νάτσο Σκόκο. Απίστευτο γκολ. Ξαναδεί να πανηγυρίζουν έτσι στην ΑΕΚ γκολ. Εντάξει, είναι γκολ που δείχνει, αν δεν αλλάξει κάτι συνταρακτικό, δείχνει ότι οδηγεί το τρόπο προς την ΑΕΚ. Ο Κυριάκος πανηγύρισε τόσο πολύ που παίρνει κάρτα κόκκινη, αποβάλλεται παρά το γεγονός ότι ήταν στον πάγκο. Σε αυτό που έλεγες νωρίτερα, περιέγραφες δηλαδή όλες αυτές τις αντιδράσεις, Κυριάκος που έβγαλε και τον επίδεσμο από το χτυπημένο πόδι του και τώρα αποβάλλεται. Ήταν νομίζω μια... Τώρα ο Άτζα στην κεφαλιά, ο Ντάρμπισάιρ, 3-3. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι πάλι δυνατόν. Εκεί έρχεται ο Άγγελος για να στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Απίστευτο παιχνίδι. Απίστευτο παιχνίδι, το οποίο κάποιοι επιλέγουν να μην απολαύσουν. Θα πούμε κιόλας πόσες φορές, ποιο είναι το σωστό, για να γνωρίζετε ποιοι έχετε απαντήσει εύστοχα. Για να δούμε τον Ολυμπιακό. 4-3 από τον Λουτσιάνο Γκαλέτη. Και το offside για τον Γκαλέτη που δέχεται την μπάλα του Τζόρτζεβιτς. Εκεί δεν υπάρχει κανείς παίκτης της ΑΕΚ για να σταματήσει τον Αργεντινό που με αυτό το εξωτερικό. Ο Κάκος περιμένει τον... Για την ΑΕΚ που πιέζει ασφικτικά. Ο Σκόκος στην περιοχή. Η μπάλα γκολ! 4-4. Ναι, Μάκη Μπεκιάρη. Ενώ ξαναβλέπουμε στον γκολ. Πλέον φτάνουμε και στην κορυφή των γκολ που έλεγες ένα λεπτό νωρίτερα, λες και το έχεις μαντέψει. Φτάνουμε δηλαδή στα 8, που είναι τα περισσότερα, άρα είναι η τρίτη φορά που έχουν πει 8 γκολ, έτσι. Τρίτη. Λοιπόν, ο Μπάγεβιτς στην διαδικασία των πέναλτι που είχε διηγηθεί το μάτς. Καφές με Νικοπολίδη, η μπάλα στα δίχτυα. Έχει απέναντί του τον Όσκαρ. 1-1. Μπλάνκο εκτελεί γκολ. 2-1 για την ΑΕΚ. Ο Βραζιλιάνος εκτελεί και ισοφαρίζει. Ο σφαιριστής της Ένωσης που εκτελεί πέναλτι στα δίκτυα του Νικοπολίδη. Διόγκο εκτελεί και ισοφαρίζει. Για το τέταρτο πέναλτι της ΑΕΚ. Η μπάλα στα δίκτυα, έπεσε ο Νικοπολίδης. Γι' αυτό ακριβώς αν θα δείτε το πλάνο. Ο Γάλλος. Η μπάλα πηγαίνει μέσα στα δίκτυα. Στόροβιτς. Η εκτέλεση από τον Σουηδό, η μπάλα στο δοκάρι. Το πέμπτο πέναλτι. Ο Τζόρτζεβιτς απέναντι από τον Σάχα. Εκτελεί, διώχνει ο Σάχα. Κρατάει την ΑΕΚ στο παιχνίδι. Η μπάλα στα δίχτυα. Τι είπες, Μάκη? Φοβερό αυτό που έχει συμβεί. Για τον Ολυμπιακό.
Και ευστοχή. 1997 ΑΕΚ Παναθηναϊκός. Ο ένας γκολκίπερ απέναντι στον άλλον. Λουίς Σάχα με Αντώνη Νικοπολίδη. Γκολ από τον Αργεντινό. Σημαδεύει σωστά. Δείτε το πάθος. Ο Μπελούτσι εκτελεί και ισοφαρίζει. Εκτελεί γκολ. Και το πανηγυρίζει. Ο Νικοπολίδης εκτελεί, μπάλα στα δίχτυα, ισοφαρίζει. Πιάνει το πέναλτι. Γεμάτος αγωνία ο Άντζας απέναντι στον Σάχα. Εκτελεί, διώχνει ο Σάχα, αν είναι... Να αρχίσουμε πάλι από την αρχή. Καφές με Νικοπολίδη. Για δεύτερη φορά και για δεύτερη φορά ο Καφές. Ο Όσκαρ εκτελεί την μπάλα στα δίκτυα, 8-8. Και πάλι θα τον νικήσει. Εκτελεί και ισοφαρίζει. Και οι φίλοι του Ολυμπιακού φωνάζουν στο κάτω όνομα του Νικοπολίδη. Εκτελεί ο Σκόκο γκολ. Η διαδικασία στοχή και η ΑΕΚ πανηγυρίζει. Ο Ντιόγκο εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα, ισοφαρίζει. Τελικός διαφήμιση του ποδοσφαίρου. Το Τίνιο επανατοποθέτησε την μπάλα στην άσπρη βούλα. Εκτελεί τώρα, δοκάρει και μέσα. Εκτελεί στα δίκτυα. Μαϊστόροβιτς με Νικοπολίδη. Αυτή τη φορά θα τον νικήσει. Εκτελεί. Αυτή τη φορά σημαδεύει σωστά και ισοφαρίζει. Και πάλι εύστοχος. Το Ρωσίδης λοιπόν είναι αυτός που είναι απέναντι στον Σάχα. Εκτελεί και στέλνει την μπάλα. Σάχα. Εκτελεί και ισοφαρίζει. Απόκρουση από τον Αντώνη Νικοπολίδη. Ο Νικοπολίδης που εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Ολυμπιακός κατακτά.